φουσκάλες στα πόδια προκαλούνται συνήθως από επανειλημμένη τριβή στο ίδιο σημείο. Αυτό μπορεί να συμβεί μετά από περπάτημα μεγάλων αποστάσεων, τρέξιμο, εκτέλεση επαναλαμβανόμενων κινήσεων κατά τη διάρκεια της άσκησης ή φορώντας παλιά ή ακατάλληλα παπούτσια. Άλλες πιθανές αιτίες περιλαμβάνουν έκθεση σε ακραίες θερμοκρασίες, χημική έκθεση, ηλιακό έγκαυμα, αλλεργική αντίδραση, ιατρικοί λόγοι όπως ανεμοβλογιά, έρπης, διαβήτης και άλλα. Η φουσκάλα σχηματίζεται πιο εύκολα σε ένα υγρό πόδι παρά σε ένα στεγνό πόδι. Ανάλογα με την αιτία και το σημείο, μία φουσκάλα μπορεί να σχηματιστεί σε διαφορετικά μεγέθη. Οι φουσκάλες στα πόδια είναι επώδυνες και ενοχλητικές. Οι περισσότερες θεραπεύονται μόνες τους και δεν χρειάζονται ιατρική περίθαλψη. Ωστόσο, μπορείτε να μειώσετε τη δυσφορία και να επιταχύνετε τη διαδικασία επούλωσης χρησιμοποιώντας μερικές απλές φυσικές θεραπείες όπως αυτές που θα δείτε στη συνέχεια. Νούμερο 1. Αλόι βέρα. Η αλόι είναι ένα βότανο πολύ αποτελεσματικό για να αντιμετωπίσετε τις φουσκάλες στα πόδια. Αυτό το βότανο έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση της ερυθρότητας και του ειδήματος. Συνάμα, διατηρεί το δέρμα ενυδατωμένο για να γίνεται πιο γρήγορα η επούλωση. Εφαρμόστε φρέσκια γέλη αλόι στη φουσκάλα και αφήστε να στεγνώσει. Στη συνέχεια, ξεπλύντε με ζεστό νερό. Εναλλακτικά, μπορείτε να φτιάξετε μείγμα με ίσες ποσότητες γέλης αλόης και έλαιο βιταμίνης Ε. Απλώστε το μείγμα στη φουσκάλα και περιμένετε να στεγνώσει. Μετά, ξεπλένετε με ζεστό νερό. Κάντε μία από τις δύο αυτές θεραπείες 2 ή 3 φορές την ημέρα για 3-4 μέρες. Νούμερο 2. Μιλόξιδο. Άλλος ένας τρόπος να θεραπεύσετε τις φουσκάλες είναι με μιλόξιδο, και αυτό λόγω των αντιβακτηριακών και αντιφλεγμονωδών ιδιοτήτων του. Μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της μόλυνσης και στη μείωση του πόνου και της φλεγμονής. Βουτήξτε μία μπαλίτσα βαμβάκι σε μιλόξιδο, περάστε την απαλά πάνω από τη φουσκάλα και αφήστε να στεγνώσει. Αν φοβάστε μη σας τσούξει, αραιώστε το μιλόξιδο με λίγο νερό. Εναλλακτικά, ανακατέψτε μισό κουταλάκι λιωμένο κρεμμύδι με 1 κουταλάκι μιλόξιδο. Αυτό το μείγμα απλώστε το πάνω στη φουσκάλα και αφού στεγνώσει, ξεπλύντε με ζεστό νερό. Κάντε όποιο από τα δύο γιατροσόφια 2 φορές τη μέρα για λίγες μέρες. Νούμερο 3. Πράσινο τσάι. Το πράσινο τσάι διαθέτει αντιφλεγμονώδεις ενώσεις που μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του πόνου και του ειδήματος που σχετίζονται με τις φουσκάλες των ποδιών. Επιπλέον, έχει αρκετές βιταμίνες και αντιοξυδωτικά που θα βοηθήσουν τις φουσκάλες να επουλωθούν γρήγορα. Βάλτε ένα φακελάκι πράσινου τσαγιού σε ένα φλιτζάνι ζεστό νερό και αφήστε για περίπου 5 λεπτά. Μετά αφαιρέστε το φακελάκι, αφήστε το να κρυώσει και βάλτε το πάνω στη φουσκάλα για λίγα λεπτά. Επαναλάβετε 4-5 φορές την ημέρα για λίγες μέρες. Επίσης, πίνετε πράσινο τσάι 2-3 φορές την ημέρα για να επιταχύνετε τη διαδικασία επούλωσης. Νούμερο 4. Αλάτι Epsom. Το αλάτι Epsom είναι ένας εύκολος και ασφαλής τρόπος για να θεραπεύσετε τις φουσκάλες των ποδιών. Βοηθά να στεγνώσει μια φουσκάλα που δεν έσκασε. Όντας πλούσιο σε μαγνήσιο το αλάτι Epsom, βοηθά επίσης στη μείωση της φλεγμονής, του πόνου και του ειδήματος. Επίσης, αποτρέπει τη μόλυνση. Προσθέστε 1-2 κουταλιές της σούπας αλάτι Epsom σε μια λεκάνη για ποδόλετρο που έχετε βάλει ζεστό νερό. Ανακατέψτε καλά και μουλιάστε μέσα στη λεκάνη τα πόδια σας για 15 λεπτά. Βγάλτε τα πόδια και στεγνώστε τα ταμπονάροντας με μια πετσέτα. Βάλτε πάνω στη φουσκάλα βαζελίνη ή λάδι βιταμίνης Ε. Αυτή τη θεραπεία την κάνετε 1 φορά την ημέρα για λίγες μέρες. Σημαντικό! Αφού σκάσει η φουσκάλα θα νιώσετε τσούξιμο, οπότε θα πρέπει να διακόψετε τη χρήση του αλατιού. Νούμερο 5. Λάδι τεϊόδεντρου. Το λάδι τεϊόδεντρου έχει αντιβακτηριακές,
καθώς και στιπτικές ιδιότητες. Αυτές οι ιδιότητες βοηθούν να θεραπευθούν οι φουσκάλες στα πόδια. Μπορούν ακόμη να μειώσουν τον κίνδυνο μόλυνσης. Αραιώστε ένα μέρος λάδι τεϊόδεντρου με 3 μέρη από οποιοδήποτε φυτικό έλαιο ή σκέτο νερό. Εμποτίστε μια μπαλίτσα βαμβακιού στο υγρό και εφαρμόστε στην πληγήσα περιοχή. Αφήστε για 10 περίπου λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύντε με κρύο νερό. Κάντε αυτή τη διαδικασία 2-3 φορές την ημέρα για λίγες μέρες. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε κάποια αληφή που γίνεται με λάδι τεϊόδεντρο. Νούμερο 6. Καστορέλαιο. Με το καστορέλαιο μπορείτε να αντιμετωπίσετε αποτελεσματικά τις φουσκάλες στα πόδια. Το καστορέλαιο διατηρεί την πληγήσα περιοχή ενυδατωμένη, μειώνει τη φαγούρα και βοηθά στη διαδικασία επούλωσης. Απλά αλείψτε με καστορέλαιο την φουσκάλα και αφήστε όλη νύχτα. Κάντε το αυτό καθημερινά για 2-3 μέρες και οι φουσκάλες σύντομα θα εξαφανιστούν. Εναλλακτικά ανακατέψτε μισό φλιτζάνι λευκό ξύδι και 3 κουταλάκια καστορέλαιο. Τρίψτε αυτό το διάλειμμα απαλά πάνω στη φουσκάλα αρκετές φορές την ημέρα για λίγες μέρες. Νούμερο 7. Λάδι βιταμίνης Ε. Τις φουσκάλες των ποδιών μπορείτε επίσης να τις θεραπεύσετε με λάδι βιταμίνης Ε. Το λάδι βιταμίνης Ε ενυδατώνει το δέρμα και σταματάει τη φαγούρα. Επιπλέον, διευκολύνει τη διαδικασία επούλωσης και αποτρέπει τις ουλές. Ανοίξτε μια κάψουλα βιταμίνης Ε και εξάγετε το λάδι. Ανακατέψτε το με ίση ποσότητα ελαιολάδου ή καλέντουλας και αλείψτε αυτό το μείγμα πάνω στην φουσκάλα. Αφήστε για περίπου 30 λεπτά. Αυτή τη διαδικασία μπορείτε να την επαναλαμβάνετε για μία εβδομάδα. Νούμερο 8. Χαμομήλι. Το χαμομήλι έχει καταπραϊντικές καθώς και θεραπευτικές ιδιότητες. Ως εκ τούτου, μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση του πόνου και του ειδήματος που προκαλούνται από τις φουσκάλες στα πόδια. Φτιάξτε ένα δυνατό φλιτζάνι τσάι χαμομηλιού και αφήστε το να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου. Υγράνετε μια καθαρή πετσέτα στο τσάι που φτιάξατε και απλώστε πάνω στη φουσκάλα για 10 λεπτά. Επαναλάβετε τη διαδικασία αρκετές φορές τη μέρα για να ανακουφιστείτε από τον πόνο και τη φαγούρα. Νούμερο 9. Κουρκουμάς. Ο κουρκουμάς έχει θεραπευτικές ιδιότητες που θα ανακουφίσουν τον πόνο και τη φλεγμονή. Είναι επίσης ένα φυσικό αντισηπτικό που θα βοηθήσει στην πρόληψη της μόλυνσης. Ανακατέψτε μισό κουταλάκι σκόνη κουρκουμά με αρκετό νερό ή ροδόνερο και φτιάξτε πορτό. Αυτό τον πορτό τον απλώνετε στη φουσκάλα και τον αφήνετε για 10-15 λεπτά πριν ξεπλύνετε με ζεστό νερό. Επαναλαμβάνετε τη διαδικασία 2 ή 3 φορές την ημέρα για λίγες μέρες. Πιείτε επίσης ένα ζεστό ποτήρι γάλα κουρκούμα καθημερινά πριν πάτε για ύπνο για να επιταχύνετε τη διαδικασία επούλωσης. Νούμερο 10. Λευκή οδοντόκρεμα. Για να στεγνώσει γρήγορα μια φουσκάλα στο πόδι, καλύψτε την με λευκή οδοντόκρεμα. Χάρη σε συστατικά που περιέχει, όπως μαγειρική σόδα, υπεροξίδιο του υδρογόνου, αλκοόλι και μενθόλι, η οδοντόκρεμα είναι ιδανική για να θεραπεύσετε τις φουσκάλες στα πόδια. Απλώστε λίγη οδοντόκρεμα σε δάχτυλο του χεριού σας και αλείψτε 1 λεπτό στρώμα πάνω στη φουσκάλα. Αφήστε για τουλάχιστον 2 ώρες πριν καθαρίσετε την περιοχή με μια υγρή πετσέτα. Στη συνέχεια εφαρμόστε λίγη κρέμα ποδιών ή βαζελίνη. Επαναλαμβάνετε τη διαδικασία 1-2 φορές ημερησίως μέχρι να εξαφανιστεί η φουσκάλα. Σημαντικό! Μην χρησιμοποιήσετε λευκαντικό δοντιών ή έγχρωμη οδοντόκρεμα. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα.
Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.